Αγαπητοί συνταξιδιώτες, καλώς ήλθατε σε ακόμη ένα επεισόδιο του Ambient Passport. Στο σημερινό επεισόδιο συνεχίζουμε την περιήγησή μας στο γράμμα Α και το ταξίδι μας οδηγεί και πάλι στα ζεστά νερά της Καραϊβικής. Βρισκόμαστε στο δυτικό τμήμα του νησιού Ισπανιόλα, εκεί όπου οι ορεινές κορυφές συναντούν τη θάλασσα και η ιστορία έχει αφήσει βαθιά τα σημάδια της. Σε έναν τόπο με έντονα χρώματα, δυνατή μνήμη και μια πολιτιστική ταυτότητα που γεννήθηκε μέσα από αγώνες και μεταμορφώσεις. Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στην Αϊτή. Το όνομα Αγίτη προέρχεται από τη γλώσσα των αυτόχθονων Ταΐνο και σημαίνει «γη των βουνών». Μια ονομασία που μοιάζει να περιγράφει απόλυτα έναν τόπο όπου οι οροσειρές κυριαρχούν στο τοπίο και οι πράσινες πλαγιές κατεβαίνουν μέχρι τα νερά της Καραϊβικής. Από τις απομονωμένες ακτές του νότου μέχρι το επιβλητικό Citadelle Lafarrière, ένα τεράστιο φρούριο χτισμένο στην κορυφή ενός βουνού, σε υψόμετρο περίπου 1.000 μέτρων, που στέκει ακόμη ως σύμβολο ανεξαρτησίας και αντίστασης. Η καθημερινή ζωή της Αϊτής κινείται μέσα σε έναν κόσμο γεμάτο χρώμα και ήχο. Στις υπαίθριες αγορές, στην έντονη λαϊκή τέχνη και στα πολύχρωμα tap-tap, τα χαρακτηριστικά δημόσια οχήματα που διασχίζουν πόλεις και χωριά, μεταφέροντας μαζί τους κομμάτια της καθημερινότητας και του πολιτισμού της χώρας. Η Αϊτή κουβαλά μια ιστορική πρωτιά που άλλαξε την παγκόσμια ιστορία. Το 1804 έγινε η πρώτη ανεξάρτητη δημοκρατία στον κόσμο, που δημιουργήθηκε μέσα από μια επιτυχημένη εξέγερση σκλάβων. Ένα νέο κράτος γεννήθηκε από μια επανάσταση ανθρώπων που διεκδίκησαν την ελευθερία τους και άλλαξαν για πάντα την πορεία της Καραϊβικής. Η πνευματική ταυτότητα της Αϊτής εκφράζεται μέσα από το βουντού, μια θρησκευτική παράδοση που αποτελεί σύνθεση αφρικανικών πνευματικών αντιλήψεων και χριστιανικών στοιχείων. Μέσα από τη μουσική, τον χορό και τους ήχους των τυμπάνων, το βουντού λειτουργεί ως ένας τρόπος σύνδεσης με τους προγόνους, τη φύση και την κοινότητα. Παράλληλα, η αϊτινή τέχνη έχει αποκτήσει μια ξεχωριστή θέση στον κόσμο. Η ζωγραφική της, με τα έντονα χρώματα, τα συμβολικά μοτίβα και τις ονειρικές εικόνες, αποτυπώνει έναν κόσμο όπου η ιστορία, η καθημερινότητα και η φαντασία συναντιούνται. Μια χώρα που πέρασε μέσα από επαναστάσεις, δυσκολίες και αλλαγές, αλλά κράτησε ζωντανή την καλλιτεχνική της έκφραση και την πολιτιστική της μνήμη. Αυτή ήταν η Αϊτή. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο του Ambient Passport για τη συνέχεια του ταξιδιού μας στον κόσμο. Μέχρι τότε μπορείτε να κάνετε εγγραφή σε αυτό το podcast ώστε να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα νέα επεισόδια τη στιγμή που αυτά δημοσιεύονται. Είμαι ο Δανιήλ Μανολίδης και σας ευχαριστώ που ταξιδεύουμε μαζί.